Γεια σας. Εγώ είμαι ο Hans Nachtgeboren. Είμαι δημόσιος υπάλληλος από το Düsseldorf. Ποια είναι η πρέπουσα συμπεριφορά σε μια κυλιόμενη σκάλα? Στη Γερμανία δεν ακολουθούμε κανόνες. Ακολουθούμε απλά το ένστικτό μας. Τι γίνεται όταν κάποιος βιάζεται? Τότε αναπόφευκτα χάνεις ψυχραιμία σου και τρέχεις. Όταν κάποιος παραβαίνει κανόνες, κάνουμε μια απλή επίπληξη. Ziel! Fitzen! Ναι, έχω επισκεφτεί Ελλάδα. Τα πράγματα εκεί είναι λίγο διαφορετικά. Θυμάμαι βιαζόμουν γιατί είχα ραντεβού στις 10 και είχε πάει ήδη 8. Οπότε είχα χάσει η ψυχραιμία μου. Πώς ξέρε μαλάκα? Εδώ ρε μαλάκα! Ναι ρε μαλάκα σου λέω! Τι λες ρε μαλάκα? Αυτό που σου λέω λέμε. Άσε, κοίτα να περάσει ο μαλάκας ρε μαλάκα. Κοίτα να μαλάκα. 6 εδώ και 5 εδώ. Έλα, πίσα. Σόδιο, φεύγα ρε, φεύγα. Δώσε λίγο καφέ ρε. Έλα, πάρε, πάρε. Γεια σας. Είμαι ο Hans Nachtgeboren. Ποια είναι η πρέπουσα συμπεριφορά σε μια διάβαση πεζών ως οδηγός? Γεια σας. Είμαι ο Hans Nachtgeboren. Σήμερα θα σας μιλήσω για δουλειά. Στην Γερμανία ξεκινάμε δουλειά στις 8 περίπου. Όταν δούλεψα στο Ελλάδα, είδα ότι και εκεί η μέρα ξεκινάει στις 8. Έχεις φωτίτσα, Hans? Οι πρωινές ώρες είναι οι πιο παραγωγικές, τόσο στο Γερμανία όσο και στο Ελλάδα. Καλημέρα, είμαι το νούμερο... Ναι, το είδα, το διαβάζω. Δεν έχεις φραγίδα ρε Ιωάννα. Πες του να πάει στον πρώτο, μετά στο δεύτερο και μετά στον τρίτο. Θα ξαναπάς μία στο δεύτερο, μετά να έρθεις εδώ. Που δεν έχεις φραγίδα να πούμε, πρωί-πρωί. Βεβαίωση έχεις ρε? Ναι, εγώ. Πού να πάει ρε Ιωάννα και βεβαίωση? Το κατάστημα στο Μαρούσι, μετά στα Πετράρωνα και μετά εδώ. Έτσι και να παίρνεις αυτά εδώ συμπληρωμένα με τη βεβαίωση. Και πώς γύρω θα... Θα πάρει 3, 4, 5 εβδομάδες. Το 2015 θα το έχεις. Άλλο ένα κομμάτι της ημέρας είναι το διάλειμμα για καφέ. Είναι μια καλή ευκαιρία για ξεμούδιασμα και χαλάρωση. Στο Ελλάδα το διάλειμμα για καφέ είναι λίγο διαφορετικό. Ήρεμα λίγο με το πληκτρολόγιο, χαλάει. Λοιπόν, έλα, είναι ώρα για καφέ. Έλα, για πάμε για καφέ. Χανσάκο, έλα, μαζί μου, έφυγες καφέ πάλι. Πάμε ρε Μεργελέιρο, έλα. Καλά ρε παιδιά, πού είναι ο Hans? Του είπα να πάμε σε παραλία για καφέ και το πίστεψε και έχει φύγει. Καλά, τι νομίζεις ρε μάνα, εμείς οι Έλληνες είμαστε αργό σχολή. Πεις. Γεια σας. Σας έλειψα.
Μην ανησυχείτε, εδώ είμαι. Και όπως λέτε και στο Ελλάδα, πού τον βρίσκεις, πού τον χάνεις, χάνεις Nacht geboren. Σήμερα θα μιλήσουμε για ταξί. Στο Γερμανία οι οδηγοί ταξί δίνουν βάση στην ασφάλεια του πελάτη. Hallo, willkommen bei Taxi 420 mit Ziel Alexanderplatz. Das Anschnallzeichen ist auf. Ihr wollt eine Auto holen? Wer Airbags, ihr wird gefunden, hinter rechts und links unten. Dankeschön. Τι, κόφε. Στο Ελλάδα η ασφάλεια είναι θέμα τιμής. Γεια σας. Ω, φίλε, Γερμανός, φίλε. Καλά. Τι κάνεις, κύριε φίλε? Ζώνη. Βάζεις ζώνη. Βάζεις ζώνη στο ταξί μου. Τι ρε φίλο, δεν με πιστεύεις ότι δεν ξέρω να οδηγάω, ας πούμε, θα σου σκοτώσω για αυτό ότι βάζεις τη ζώνη. Άμα θες ασφάλεια, πάνε πάρ' το μετρό. Εντάξει. Στο Γερμανία ο οδηγός σου κάνει συνέχεια ερωτήσεις. Ist die Temperatur finden? Ja. Kommt die Musik auf Ihre Art? Ja. Ist die Massage zufriedenstellend? Ja. Στο Ελλάδα ο οδηγός σου κάνει μία μόνο ερώτηση. Φιλαράκι, δεν σε βλέπω να μιλάς. Θες την ησυχία σου, Ναι. Για να μην θες να μιλήσεις σε μπάγκερ, ναι. Σε έχω κόψει να πούμε μπάγκερ, δεν μου ξεφεύγεις, άρε μπάγκερ. Το 96 μας κατέστρεψε να πούμε κολομάδα. Δεν μπορώ να ακούω μπάγκερ από τώρα. Ξέρεις τι είχε το 96? Ένα καλό έχει το 96, τη Μερούλα, ρε. Μερούλα, είχα μια γκόμενα τη Μερούλα. Κάτι βυζιά από εδώ μέχρι εκεί, 3 χέρια να τα πιάσω. Καλή κοπέλα είσαι. Αυτή είναι πράγμα τώρα. Όχι τη γυναίκα μου. Με κατέστρεψε, ρε. Με κατέστρεψε. Αλλά ξέρεις τι, να σου πω κάτι. Δεν φταίει αυτή που είναι τρελή. Όλες οι γυναίκες τρελές τι, ξέρεις ποιος φταίει? Ξέρεις, δεν μιλάς και ποιος φταίει. Εμείς φταίμε ρε που τους ψηφίζουμε τόσα χρόνια να μας έχουν καταστρέψει. Μου έχουν φάει την ψυχή όλη μέρα στο τιμόνι. Κάτσε να πω στο Μίτσο. Έλα Μίτσο, ρε μαλάκα, θυμάσαι τι ψυχιά έχει η Μερούλα. Στο Γερμανία η διπλοκούρσα τιμωρείται. Warum machen Sie Zeichen? Sagen Sie nicht, ich habe einen Hund. Warten Sie hier, Polizei kommt. Und du zu verhaften. Arschloch. Στο Ελλάδα η διπλοκούρσα είναι σπάνιο φαινόμενο. Με το σέλα το πήραμε. Πού πας φίλε? Λάκα κάνω όπου και να πας βες βολεύει ρε. Σιγά να πούμε τώρα. Πού πάτε εσείς παιδιά? Δεν μαλώνετε ρε, μπείτε μέσα ρε, όλοι χωράμε να πούμε. Που βρίσκεις τόσο υπομονή να δέχεις όλα τα στραβά. Λαράκι, χωράμε εμείς! Θα ανοίξω πίσω το πορπαγκάζ ρε γάμο. Καλή καρδιά να υπάρχει. Που βρίσκεις τόσο υπομονή. Στο Γερμανία όταν έρθει η ώρα να πληρώσεις είναι πρέπει να αφήσεις κάτι παραπάνω. 1980. Nehmen 20. Oh nein, nein. Ich verdiene jetzt nicht eine so große Pizza. Ich werde eine Badewanne fallen und so warten Sie einen Faschen weg. Στο Ελλάδα πρέπει επίσης να αφήσεις κάτι παραπάνω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έτοιμος. Λοιπόν, 49 και 10 είναι. Είχες και αποσκευή 52-10. Άναψα και το κλιματισμό 58 και 10. Αλλά για σένα, γιατί είσαι τουρίστας και ήρθες στη χώρα μου και με τιμάει αυτό και θέλω να ξανάρθεις, 237 και 10. Τι? Εντάξει, στρογγυλοποίηση. 240.